Το σχολείο, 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 το σχολείο. Θέλω 2 αντί για 1 και 3 αντί για 2, έτσι με μάθε. Αυτό το σχολείο είναι τρελό, είναι λογικό και δεν είναι αστείο, είναι αλήθεια. Είναι του δρόμου το σχολείο. Θέλω 2 αντί για 1 και 3 αντί για 2, έτσι με μάθε. Αυτό το σχολείο είναι τρελό, είναι λογικό και δεν είναι αστείο, είναι αλήθεια. Είναι του δρόμου το σχολείο. Θέλω 2 αντί για 1 και 3 αντί για 2, έτσι με μάθε. Αυτό το σχολείο είναι τρελό, είναι λογικό και δεν είναι αστείο, είναι αλήθεια. Είναι του δρόμου το σχολείο. Άμα δεν πας αυτό, σε πιάνουν κότσο για πλάκα. Όλοι οι τέλειοι όποιοι σε δένουν κόμπο με μια τάκα τους. Όπου κι αν πας θα πέσεις πάνω σ' αυτούς. Τσακάλια πεινασμένα και λύκους κακούς. Οι πιο πολλοί από εμάς είμαστε αγράμματοι, αλλά γνωρίζουμε καλά αριθμητική. Παίζουν κονέλια ότι τραβάει η ψυχή σου σ' όλη την Αττική, αρκεί εσύ να έχεις χαρτί. Συνήθως στη σχολή αυτή κρατάει μια ζωή. Πολλοί κάναν μεταπτυχιακό στη φυλακή. Άλλοι ξαφανίστηκαν, πήγαν Αμερική.